Καλησπέρα, παιδες. Είμαι ο Λίος, ο Radar Gamer, και σήμερα κάνουμε review του Naruto Chapter 643. Σε περίπτωση που απορείτε για ποιο λόγο υπάρχει Chapter σήμερα, ο λόγος είναι ότι είναι τα γενέθλια του Naruto αύριο, οπότε γι' αυτό σήμερα βγάλανε κάποιο Chapter από ό,τι είδα. Είχα πάει στο site, στο YouTube κανάλι ενός πολύ γνωστού reviewer, ο οποίος έκανε review του Manga Chapter, και προς μεγάλη μου έκπληξη ανακάλυψα και εγώ επίσης ότι βγήκε ένα νέο Chapter σήμερα, οπότε ευθέως κάνω το review κατευθείαν. Λοιπόν, το chapter βασικά ξεκινάει με το Kyuubi βασικά να μιλάει ακόμα στο Minato και να λένε γενικώς για τα παλιά, και βασικά μου έκανε εντύπωση να βλέπω το Kyuubi να λέει στο Minato ότι δεν έφταιγε ο Minato που η γυναίκα του πέθανε ή που ο Naruto έχει τραβήξει το τι έχει τραβήξει, τέλος πάντων. Βασικά μου φάνηκε λες και η πλευρά του Kyuubi που είναι μέσα στο Minato κατά μία έννοια είναι να τον υποστηρίζει, και αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Και φαίνεται ότι το Kyuubi κατάλαβε ότι ο Minato σκοπεύει, ας πούμε, να ενώσει τα δύο μισά του Kyuubi και να τα κάνει ένα, με κάποιο τρόπο, τέλος πάντων. Μετά από αυτό πάμε έξω από τον Minato, που η μάχη συνεχίζεται ακόμα κανονικά και ο Naruto είναι πάρα πολύ χαρούμενος που βλέπει ότι το Senjutsu δουλεύει ενάντια στον Obito και ότι όντως του κάνει ζημιά, και όχι μόνο μάλιστα ότι του κάνει ζημιά, αλλά είναι ζημιά που παραμένει απάντου κιόλας και που δεν θεραπεύεται εύκολα, τουλάχιστον εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ότι λέει ότι η ενέργεια του Senjutsu ότι μένει στον Obito μέσα, οπότε αυτό σημαίνει ότι όντως όχι μόνο του κάνει Obito ζημιά, αλλά του κάνει και ζημιά η οποία παραμένει και ότι δεν θεραπεύεται τόσο εύκολα, ας πούμε. Οπότε επιτέλους ο Obito έχει μια αδυναμία, οπότε ναι, τα πράγματα σε αυτό το τομέα φαίνεται να πηγαίνουν καλά. Ο Obito όμως χάνει την υπομονή του εκείνη τη στιγμή και κάνει ένα γιγαντιαίο δέντρο με λουλούδια να βγει από το έδαφος, ας πούμε, για να ετοιμάζει ένα σωρό Bijudama για να τα πετάξει παντού. Το οποίο σημαίνει ότι ο Obito σκοπεύει πάρα πολύ απλά να διαλύσει τα πάντα τα οποία είναι γύρω του για να ξεκινήσει να κάνει το Jutsu, το οποίο το Tsukiyomi. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο Obito επιτέλους σκοπεύει να ενεργοποιήσει το Tsukiyomi. Επιτέλους εδώ που τα λέμε, επειδή εντάξει είχε τραβήξει πάρα πολύ το πράγμα. Όλοι μένουν μαλάκες λίγο εκείνη τη στιγμή, επειδή δεν ξέρουν για το πώς θα αντιμετωπίσουν την απειλή αυτή. Και ο Tobirama και ο Minato δεν μπορούν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα και ζητάνε βοήθεια από τον Hashirama, ο οποίος πολεμάει ακόμα με τον Madara εκείνη τη στιγμή. Ο Hashirama ρωτάει τον Madara δικαιολογημένα: κάτσε ρε φίλε, άσε τη μάχη μας για λίγο, άσε λίγο να βοηθήσω τους υπόλοιπους, γιατί θα καταστραφούμε όλοι. Αλλά τον Madara, από ό,τι φαίνεται, δεν τον ενδιαφέρει καθόλου και λέει πάρα πολύ απλά στον Hashirama: όχι, θα καθίσουμε και θα κάνουμε τη μάχη μας κανονικά. Εξάλλου είμαστε σε σώματα Edo Tensei, οπότε δεν πρόκειται να πάθουμε απολύτως τίποτα. Για να καταστραφούμε θα ξαναδημιουργηθούμε. Οπότε δεν τρέχει τίποτα και συνεχίζουμε τη μάχη μας κανονικά. Και αν θέλεις να τους βοηθήσεις, θα πρέπει να με σταματήσεις. Madara, κάτσε ρε φίλε, κάτσε. Όλος ο κόσμος γύρω σου σκοπεύει να καταστραφεί και το μόνο που σκέφτεσαι είναι η μάχη σου με τον Hashirama, έλεος δηλαδή, για όνομα του Χριστού και της Παναγίας. Καταλαβαίνω ότι η αντιπαλότητα είναι ένα σπουδαίο πράγμα, κατά μία έννοια, αλλά και πάλι αυτό κατά γελίο, εντελώς γελίο. Όχι μόνο αυτό όμως, αλλά επειδή ο Obito κατάλαβε ότι ζητάνε τη βοήθειά του σχετικά με το θέμα, δημιουργεί ένα barrier γύρω από τον Hashirama και τον Madara και τους υπόλοιπους τους Shinobi εκεί πέρα, έτσι ώστε να τους αποτρέψει από το να κάνουν κάτι και να αποκρούσουν τα Bijudama τα οποία ετοιμάζονται να πέσουν σε όλο τον κόσμο. Ο Minato και ο Tobirama σκέφτονται κάποιο σχέδιο, μήπως μπορούν να την αποτρέψουν την κατάσταση και να αποκρούσουν τα Bijudama ή να κάνουν κάτι για να σπάσουν το barrier το οποίο είναι γύρω από τον Hashirama, τον Madara και τους υπόλοιπους, αλλά δεν σκέφτονται τίποτα. Ακόμα και ο Shikamaru κάνει απόπειρες για να σκεφτεί κάτι για να μπορέσει να αποτρέψει την κατάσταση, αλλά ακόμα και αυτός, όσο καλά και να σκέφτεται το μυαλό του, δεν μπορεί να βρει τίποτα ακόμα. Εκείνη τη στιγμή όμως, ενώ τα πράγματα φαίνονται ανέλπιστα, ο Naruto λέει στον πατέρα του να ενώσουν τις γροθιές τους, έτσι. Και για πρώτη φορά βλέπουμε τα δύο τα Kyuubi, πώς να το πω, το φωτεινό το Kyuubi και το σκοτεινό το Kyuubi να μιλάνε μεταξύ τους, ωραία. Και να λέει το φωτεινό το Kyuubi στο σκοτεινό το Kyuubi: γεια σου ρε φίλε, και τι γίνεται και πώς πάει και πώς κλπ. Και του λέει: μήπως θα μπορούσε να μου δώσει λίγο από το τσάκρα σου. Συγγνώμη που γελάω, αλλά έτσι όπως το είπε το Kyuubi, μου φάνηκε πάρα πολύ αστείο, πολύ καλαμπουρτζίδικο. Και το άλλο το Kyuubi, το σκοτεινό Kyuubi, μένει και αυτό, ας πούμε, λίγο έκπληκτος. Λέει: είναι η πρώτη φορά που βλέπω τον εαυτό μου να με παρακαλάει για κάτι. Και μετά από αυτό, ο Obito ξεκινάει για εκατομμυριωστή φορά να κάνει ένα κήρυγμα στον Naruto και στο Minato και να λέει πάλι ότι ο Minato είναι αποτυχημένος, ότι ο Naruto έχει αυτό, ότι ο Naruto έχει εκείνο, ότι η αυριανή η ημέρα, και καλά ότι είναι η ημέρα που οι γονείς του πεθάνουν, και γενικότερα κάνει ό,τι μπορεί για να ρίξει τον Naruto ψυχολογικά για άλλη μια φορά. Αλλά φυσικά αυτό, όπως έχουμε δει και σε πολλά προηγούμενα chapter, δεν πετυχαίνει με τίποτα και ο Obito θα πρέπει να το καταλάβει αυτό τώρα, ρε παιδί μου, ότι δεν μπορείς ρε φίλε τον Naruto να τον ρίξει ψυχολογικά. Πάρ' το χαμπάρι επιτέλους. Σε τελική ανάλυση όμως δεν καταφέρνει τίποτα και ο Naruto πάρα πολύ απλά του απαντάει ότι
ό,τι και να του πει ο Obito δεν πρόκειται να έχει κανένα αποτέλεσμα και ότι η αυριανή η ημέρα δεν είναι μόνο η ημέρα που πεθάνουν οι γονείς του, αλλά είναι και τα γενέθλιά του. Το οποίο σημαίνει ότι είναι η επέτειος που γεννήθηκε κάτι το καινούριο και μια καινούρια ελπίδα για τον κόσμο των Shinobi. Από ό,τι καταλαβαίνω, το γενικό το νόημα αυτής της πρότασης μάλλον ήταν κάπως έτσι. Λέγοντας αυτά τα λόγια, ο Naruto με τον πατέρα του ενώνουν τις γροθιές τους και μπαίνουν και οι δύο σε QB mode κατευθείαν. Όχι μόνο αυτό, αλλά βλέπουμε και τα δύο τα QB τα οποία είναι μέσα στους, τα δύο τα κομμάτια να ενώνουν και αυτά τις γροθιές τους έτσι και να ετοιμάζονται να κάνουν μια επίθεση ενάντια στον Obito. Και το chapter τελείωνε εκεί. Πρώτον, το chapter αυτό ήταν για μένα μια έκπληξη, θα πρέπει να πω, επειδή δεν περίμενα ότι θα έβγαινε τόσο νωρίς. Αλλά δεύτερον, μ' άρεσε πολύ η εξέλιξη αυτού του chapter, ειδικά στο τέλος που ο Minato και ο Naruto ενώσουν τις γροθιές και τα QB που ενώσουν τις γροθιές τους. Και το οποίο σημαίνει ότι ετοιμάζονται να ενώσουν τις δυνάμεις τους για να δώσουν ένα τελικό χτύπημα στον Obito. Διότι από ό,τι καταλαβαίνω, αυτή η επίθεση θα πρέπει να είναι και η τελευταία τους, η πιο δυνατή τους επίθεση. Μου άρεσε πολύ τα πράγματα που εξελίχθηκαν έτσι, επειδή εξελίχθηκαν δίχως καμία δυσκολία, να το πω έτσι ωραία, και δεν χρειάστηκε να περάσουμε μέσα από ντράβαλα και να βλέπουμε να γίνεται κάποια τρομερή απόπειρα για να πείσουν το σκοτεινό το QB να ενώσει τις δυνάμεις του με το φωτεινό το QB. Αλλά όχι, όλα τελικά γίνανε κανονικά και χωρίς κανένα θέμα και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό, θα πρέπει να σας πω. Το πειρама επίσης θα πρέπει να πούμε ότι ξεκινάει και εκτιμάει τον Naruto πάρα πολύ, με την έννοια ότι του θυμίζει τον τρόπο με τον οποίο πολεμούσε και συνεργαζόταν μαζί με τον αδερφό τον Hashirama. Μπορεί να σκέφτεται ότι ο Naruto είναι χαζός και βλάκας, αλλά όσον αφορά για τη μάχη έχει ένα φυσικό ένστικτο το οποίο τον κάνει να πολεμάει καλά και αυτό είναι και το σημαντικό στην περίπτωση αυτή. Ο Sasuke μένει λίγο έκπληκτος που βλέπει ότι το Senjutsu είναι το μοναδικό πράγμα που μπορεί να πληγώσει τον Obito και βλέπει τον Naruto με μία μορφή ας πούμε απορίας. Ο δε Naruto είναι πάρα πολύ χαρούμενος που έμαθε το Senjutsu και χαίρεται σαν μικρό παιδί που έκατσε και σπατάλησε το χρόνο για να το μάθει τέλος πάντων. Ο Madara έχει μία αιμονή για τη μάχη του με τον Hashirama και δεν σκέφτεται τίποτα άλλο. Βέβαια, το ξέρουμε για πριν ότι ο Madara έχει λέει κάποιο τελευταίο χαρτί για να παίξει, δεν ξέρουμε αυτό ποιο είναι, αλλά μου κάνει εντύπωση που τον βλέπουμε ενώ ο κόσμος γύρω τους πρόκειται να διαλυθεί, επικεντρώνεται τόσο πολύ στη μάχη του με το Hashirama και να μην τον ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Δηλαδή, μιλάμε για την πιο μεγάλη αιμονή που έχω δει ποτέ μου. Και αυτά σε γενικές γραμμές, αυτό ήταν το chapter. Πολύ καλό chapter, πηγαίνετε να το διαβάσετε. Κυρίως επειδή τα πράγματα φαίνεται να μπαίνουν επιτέλους σε μια τελική ευθεία, οπότε φτάνουμε πιστεύω επιτέλους προς το τέλος ή την ολοκλήρωση της μάχης. Δεν ξέρουμε βέβαια τι θα κάνει ο Hashirama στο επόμενο chapter, δεν ξέρουμε ο Madara τι θα κάνει στο επόμενο chapter. Αλλά γενικότερα η τελευταία εικόνα του chapter που βλέπετε το Minato μαζί με τον Naruto και τα δύο το QB να ενώνουν τις γροθιές είναι πιστεύω η καλύτερη αποζημίωση που μπορείτε να πάρετε που διαβάσετε αυτό το chapter. Και αυτά σε γενικές γραμμές, παιδιά. Είμαι ο Λίος ο Radary Gamer. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το review μου για άλλη μια φορά. Ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξή σας. Έχω πλέον μια σελίδα και στο Facebook, οπότε τσεκάρετε και το link στο description από κάτω για να κλικάρετε και να κάνετε like εάν γουστάρετε. Και αυτά θα τα πούμε στα επόμενα μου τα review. Γεια σας, καλό βράδυ και να περάτε καλά.